Κρύο καιρός για 2, για 3, θα έρθει και η Νίνα Μπάτσα σε λίγο κοντά μας. Για 16 άρματα που θα μας ζεστάνουν και 30.000 καρναβαλιστές. Είναι τα νούμερα του Πατρινού Καρναβαλιού και με αυτά όπως πάντα ξεκινάμε τη μεγάλη παρέλαση. Γεια σας! Από το κέντρο της Πάτρας, για όλη τη Δυτική Ελλάδα, από τα Γιάννηνα μέχρι τη Μεσσηνία κάτω, τα νησιά του Ιωνίου, τη στερεά Ελλάδα, την αγαπημένη μας στο Λακανανία, τη Φωκίδα, όλο τον κόσμο που βλέπει Πατρινό Καρναβάλι μέσα στο Super B. Ελένη, γεια! Γεια σας! Μ' αρέσει πάρα πολύ η στολή που φοράς, δεν κρυώνεις καθόλου. Όχι, όχι, είναι εμπνευσμένη από το χειμωνιάτικο τοπίο που μας επιφύλαξε ο καρνάβαλος για σήμερα, αλλά δεν έχει σημασία γιατί εμείς είμαστε αθλητικοί τύποι. Σαν τον πρώτο καρνάβαλο που θα δούμε, όχι σαν τον δεύτερο, το χοντρό με τα μακαρόνια που τρώει, αλλά σαν τον πρώτο, ο οποίος προηγείται της μεγάλης παρέλασης και τον βλέπουμε τώρα εκεί, με το Περιστέρι της Ειρήνης μπροστά και ελπίζουμε να απολαύσουμε ένα υπέροχο θέαμα σήμερα όλοι μαζί. Ακολουθεί και η Βασίλισσα Καλυπάτηρα. Έτσι, Καλυπάτηρα. Και αυτή από τους Ολυμπιακούς Αγώνες εμπνευσμένη, από την αρχαία εποχή, από τους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες. Άλλωστε, το καρναβάλι 2004 ξεκίνησε ως καρναβάλι των Ολυμπιακών Αγώνων. Τελικά έγινε και καρναβάλι προεκλογικό. Γι' αυτό και θα δούμε και άρματα τώρα με τον Καραμαλή, τον κύριο Σιμίτη, που κατά λάθος παρέμεινε στο άρμα, να το πω αυτό. Ήταν να μπει ο Παπανδρέου ο Γιώργος. Τελικά τον βάλανε τον Παπανδρέου εντός εισαγωγικών πρόσθετο. Τελευταία στιγμή, ναι, γιατί είχαν προγραμματίσει Σιμίτη, Καραμαλή να τρέχουν μπροστά πρωτοπόροι. Ποιος θα κόψει το νήμα, τελικά του βγήκε ο Παπανδρέου στη μέση. Οπότε τον βάλαν στη μέση μπαλαρίνα. Δεν είναι άσχημο. Όχι, θα το δούμε σε λίγο. Λίνα! Η Λίνα θα πάρει και αυτή τη σκητάλη σε λίγο. Γεια σας. Θα αρέσει. Να βάλει χρόνια πολλά. Θα αρέσει το καπέλο μου. Ωραίο είναι. Είναι από πέρσι, λίγο τσαλακωμένο. Από πέρσι νομίζω ότι έχεις αδυνατήσει. Ναι. Ναι. Νέα. Να καλά. Θα τα πούμε σε λίγο. Σε λίγο, ναι. Σε λίγο. Πάμε. Και έχουμε τους λαμπαδιδρόμους. Με ωραία εφάνταστα χρώματα. Έτσι. Οι λαμπαδιδρόμοι λοιπόν του Πατρινού Καρναβαλιού, γιατί αυτό το καρναβάλι, όπως είπα και πριν, είναι αφιερωμένο στην Ολυμπιάδα 2004, στο μεγάλο αυτό γεγονός που θα φιλοξενηθεί κατά κύριο λόγο στην Αθήνα, αλλά και στην Πάτρα, η οποία είναι Ολυμπιακή πόλη, όπως είναι γνωστό, ανάμεσα στις 4, μία εκ των 4 Ολυμπιακών πόλεων της χώρας αυτής. Κοίτα πώς κοιτάει με κάτι ματάρες ο καρνάβαλος, ο βασιλιάς. Αυτός είναι ο μεγάλος, ο γοητευτικός, ο ωραίος. Εκπληκτικός μπορώ να πω. Ο ωραίος, ο μειώδης. Γιατί όπως είπαμε πριν, έχουμε δύο καρνάβαλους. Είναι η πρωτοτυπία. Δεν θυμάμαι αν ποτέ είχαμε δύο καρνάβαλους στο καρναβάλι. Νομίζω ότι ποτέ πλέον δεν είχαμε, ποτέ πια μάλλον δεν είχαμε δύο καρναβάλους. Είναι η φετινή πρωτοτυπία του Πατρινού Καρναβαλιού να έχουμε δύο καρναβάλους, ένα χοντρό και ένα μειώδη. Ο μειώδης προηγείται και να δούμε το βράδυ ποιος θα καεί, γιατί θα κάνουμε ένα συναγωνισμό, όπως λέει το πρόγραμμα, το σκηνικό αν θέλεις της σημερινής τελετής λήξης. Θα δούμε λοιπόν ποιος θα καεί, ο χοντρός ή ο μειώδης. Ακούω πρόβλεψη. Εσύ ποιο λες? Δεν ξέρω, εσύ τι λες? Κοίτα, αισθητικά λέω να καεί ο χοντρός. Να καεί ο χοντρός, όχι ο μειώδης. Εγώ θέλω να καεί ο μειώδης, γιατί ο χοντρός είναι ο βασιλιάς του γέλιου. Είναι ο καρνάβος που πρέπει να μείνει ζωντανός στις καρδιές μας, στα χείλη μας, παντού. Ποιος θα καεί, κύριε Χρήστο, ο μειώδης ή ο χοντρός? Δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβε. Δεν το ξέρει ο καμεραμάν μας αυτό το κόλπο. Όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος στο Super B μεταδίδει το Πατρινό Καρναβάλι, όπως μόνο αυτό γνωρίζει να κάνει. Πολύ καλά. Και θα ξεκινήσουμε από τον Σπύρο Καραχάλιο, ο οποίος ελέγχει τα πάντα. Από χθες, μάλλον εδώ και ένα μήνα, ο κύριος Καραχάλιος ελέγχει τα πάντα εδώ στο Πατρινό Καρναβάλι και το φέρνω κοντά μας τώρα. Γεια σας κύριε Σπύρο. Κώστα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και καλά. Τι θα δούμε φέτος, τι θα δούμε? Φέτος φτάνουμε στο αποκορύφωμα με μια παρέλαση υποδειγματική, με μια παρέλαση των νέων της Πάτρας, μια παρέλαση που θα κορυφώσει μια σειρά από εκδηλώσεις που δείχνουν την αντοχή του Πατρινού Καρναβαλιού, όχι μόνο στη διαδρομή του χρόνου, αλλά και σε κάθε περίσταση που συνάντησε και συναντάει και σε κάθε δυσκολία. Νομίζω ότι αυτό είναι το κυρίαρχο αυτής της χρονιάς, η αντοχή, η δύναμη, η αυτοπροστασία του Πατρινού Καρναβαλιού απέναντι σε οτιδήποτε
έρχεται κατά καιρούς να δυσκολέψει μια πορεία η οποία δεν μπορεί να είναι παρά μόνο ανωδική. Όξω από εμάς όλα αυτά. Όξω από εμάς λέει όλα αυτά. Λοιπόν, Καλό καρναβάλι. Να χορέψει το βράδυ. Πάντα, πάντα. Ωραία. Και μην ξεχνάμε ότι ο κ. Καραχάλιος είναι δεινός χορευτής. Λοιπόν, δεν ξέρω αν γνωρίζεις, το έλεγα και πριν στον αέρα, ότι ο πρόεδρος της ΔΕΠΑΠ, ο κ. Σπύρος Καραχάλιος, είναι δεινός χορευτής. Χορεύει πάρα πολύ ωραία και μάλιστα προσελκύει τα βλέμματα όλων εντός παρενθέσεως των γυναικών. Τότε θα του ζητήσω να μου χαρίσει ένα χορό που στείλω. Ναι, να χορέψουμε μαζί. Πάμε! Έρχονται λοιπόν. Έρχονται, ναι, και βλέπουμε και τον κύριο Άγγελο Πολυδωρόπουλο και τα μέλη της μπάντας του Δήμου, η οποία μπάντα του Δήμου χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος της μπάντας είναι οι λαμπαδιδρόμοι μας. Ναι. Αυτοί που κρατάνε τις λαμπάδες, τις δάδες, τη φωτιά, τη φλόγα και δίνουν το σύνθημα για να αρχίσει το καρναβάλι. Και πίσω είναι η παραδοσιακή μπάντα του Δήμου που πάντα ξεκινά και ανοίγει, αν θέλετε, το πατρινό καρναβάλι. Τιμή μας που έχουμε την μπάντα του Δήμου και σήμερα εδώ. Όχι μόνο σήμερα, για πάντα. Είπα και σήμερα. Το πατρινό καρναβάλι είναι το ένα. Το ένα της Ελλάδας, το ένα της Ευρώπης. Εμείς διδάσκουμε και ό,τι μπορούν να πάρουνε. Αλλά πιστεύω δεν μπορούν να το πάρουνε. Ωραία. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται συναγωνισμός και ανταγωνισμός, αν θέλετε, μεταξύ των καρναβαλιών όλης της χώρας. Σημασία έχει ότι ο κάθε τόπος έχει το δικό του καρναβάλι. Ο κάθε τόπος έχει τις δικές του, αν θέλεις, εκδηλώσεις, τα ήθη και τα έθιμα και αυτά προβάλλει. Βέβαια οι αντιγραφές είναι κακέκτυπα και είναι κακές. Συμφωνώ, αλλά ο τρόπος που ζούμε εμείς οι πατρινοί είναι πλέον θεσμός και δεν μπορεί να αντιγραφεί, γι' αυτό το λόγο. Και όταν λέμε πατρινοί, εννοούμε και οι επισκέπτες του πατρινού καρναβαλιού που αυτές τις μέρες, θέλοντας και μη, γίνονται πατρινοί. Ενσωματωνόμαστε όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Η μπάντα του Δήμου της Πάτρας. Και θα πάμε να την ακούσουμε για να ξεφύγουμε λίγο από τα καθιερωμένα αυτά των ηχείων δηλαδή και να ακούσουμε τα drums από την μπάντα. Χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά. Είναι η μπάντα του πατρινού καρναβαλιού, η μπάντα του Δήμου της Πάτρας, η κορυφαία μπάντα σε όλη την Ελλάδα. Μπράβο παιδιά! Συγχαρητήρια σε αυτούς τους ανθρώπους που μας προσφέρουν απίστευτες στιγμές διασκέδασης στους δρόμους της πόλης καθ' όλη τη διάρκεια της καρναβαλικής περίοδου και όποτε χρειάζονται βέβαια. Είναι η μουσική της πόλης. Η μουσική της πόλης, οι οποίοι συμμετέχουν με το δικό τους τρόπο κάθε χρόνο στο πατρινό καρναβάλι. Πώς περνάει ο κόσμος, αλήθεια? Για να δούμε τον κόσμο πώς περνάει. Να ρωτήσουμε, ρώτα τον κόσμο πώς περνάει. Ωραία, βέβαια. Να δούμε, για κοίτα. Πάρτους, όλους με τη σειρά. Πώς περνάμε? Πολύ ωραία. Χαμός από Πάτρα, φοιτητής. Παναγιώτης. Και μια ευχή. Πάτα γιορτή και πάτα πατρινό καρναβάλι. Καλημέρα. Όχι, όχι, από Αθήνα είμαι. Είναι τέλεια. Είναι κάτι μοναδικό τελικά. Ναι. Είναι η τέταρτη χρονιά και είναι φοβερά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, μας τιμάτε. Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω περνάει πολύ καλά ο κόσμος και φυσικά πρέπει να περνάει καλά ο κόσμος. Έχουμε μικρούς και μεγάλους εδώ. Να δούμε τα κοριτσάκια αυτά τα μικρά. Χορεύουμε, διασκεδάζουμε, πάμε καλά. Τι γίνεται εδώ? Έτσι και έτσι. Δεν έχουν περάσει ακόμα τα πληρώματα γι' αυτό, Τα περιμένεις με αγωνία? Εσύ? Ναι, πες το. 1, 2, 3. 4, ξέρει και να μετράει. Ποια είναι αυτή? Περνάς καλά το καρναβάλι? Ναι. Μπράβο κοριτσάρα μου. Φυσάει λίγο. Από εδώ ο φίλος μου Μιχαήλ, ο οποίος είναι και μαθητής μου, ήρθε να μας δει από κοντά.
Μιχαήλ, σ' αρέσει η παρέλαση? Ναι, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ναι. Τι λένε ένα χαιρετισμό όσοι μας βλέπουν? Γεια σας. Ευχαριστούμε, Μιχαήλ. Τι ωραία Σπανιόλα είναι αυτή εδώ πίσω. Εδώ πίσω μια Σπανιόλα. Κοιτάξτε μια ωραία Σπανιόλα εδώ. Πάρα πολύ ωραία Σπανιόλα. Πώς σε λένε? Περνάς καλά στο καρναβάλι? Ναι. Έχεις και πολύ ωραία μάτια, το ξέρεις? Ναι. Α, το ξέρεις? Το έχουν πει κι άλλοι δηλαδή? Το έχουν πει κι άλλοι ότι έχει ωραία μάτια? Είδες, μικρή, μεγάλη. Έχει το γνώθι σε αυτόν. Δηλαδή μου τη λέω έχει ωραία μάτια και μου λέει το ξέρω, μου το έχουν πει κι άλλοι. Αυτό είναι. Πατρινό καρναβάλι για πάντα λοιπόν υπό τους ήχους της μπάντας του Δήμου που περιμένουνε. Τι κάνουμε, χρόνια πολλά. Πώς πάμε? Δυνατά. Δηλαδή, Αυτό είναι το πατρινό καρναβάλι. δυνατά δηλαδή σαν τον Μειώδη καρνάβαλο εκεί. Ναι, δυνατά. Σαν τον άλλον που τρώει μακαρόνια. Όχι, δυνατά. Με τσαμπούκα. Άγγελε, τα σχόλιά σου. Πού θα δούμε, τι θα δουν οι πατρινοί σήμερα? Θα δουν έναν θησαυρό που το έχει μόνο η Πάτρα. Τίποτα άλλο. Ένα θησαυρό τον έχει μόνο η Πάτρα και κανείς άλλο. Ήταν πιστεύω οι καλύτερες κουβέντες που ακούσαμε και το θέμα είναι στην τηλεόραση να λέμε την καλύτερη ατάκα και την είπε ο Άγγελος Πολυδωρόπουλος προηγουμένως, μέλος της Κανονικής Επιτροπής και πρόεδρος της, και είπε λοιπόν ότι η Πάτρα έχει έναν θησαυρό που τον έχει μόνο αυτήν. Είναι αυτός εδώ. Αυτό που θα δούμε σήμερα είναι ο θησαυρός της πόλης. Συμφωνώ, είναι μοναδικό αυτό το συναίσθημα που νιώθουμε εμείς οι πατρινοί. Άκουγα πάρα πολλά σήμερα σχόλια, αλλά πραγματικά αυτό το θησαυρός που λέγεται πατρινό καρναβάλι δεν υπάρχει πουθενά. Είναι τέτοια τόσο μεγάλη συμμετοχή. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που το ζουν, το έχουν γεννήσει. Υπάρχει μια καρναβαλική παιδεία στην Πάτρα που δυστυχώς για άλλους, ευτυχώς για μας, δεν αποκτιέται τόσο εύκολα. Δεν διδάσκεται. Έτσι, δεν διδάσκεται αλλού. Εμείς την έχουμε αποκτήσει, την έχουμε κάνει κτήμα μας από τους παππούδες, τους προπάπους, τους προπροπαπάπους. Τα πολλά προ. Λοιπόν, είναι από τα μέσα του 19ου αιώνα αυτό το τρελό πανηγύρι που έχει στηθεί στην πόλη της Πάτρας. Είναι γονίδιο, περνάει γενναίες. Αμέσως μετά το 1821, μετά την Επανάσταση, μετά από τα δύσκολα εκείνα χρόνια, ξεκίνησαν οι πρώτες εκδηλώσεις στην Πάτρα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό λοιπόν δεν διδάσκεται. Η καρναβαλική παιδεία υπάρχει στην Πάτρα, υπάρχει στα σχολεία, υπάρχει στα παιδάκια τα μικρά που ήταν προηγουμένως. Ξέρουν τι σημαίνει καρναβάλι. Φροντίζουν και δίνονται καρναβαλικά από πολύ μικροί. Το νιώθουν, χορεύουν, το ζουν. Να απολαύσουμε την Πάτρα του Δήμου. Και εσείς χειροκροτήστε την Πάτρα του Δήμου από το σπίτι σας. Με το καρναβαλικό τραγούδι τους. Πάμε! Πάμε παιδιά! Στον αφρό της θάλασσας λοιπόν η αγάπη μου κοιμάται. Είναι η μπάντα του Δήμου. Η οποία με μοναδικό τρόπο φροντίζει και μας αποζημιώνει κάθε χρόνο με αυτές τις ευχάριστες νότες. Μπράβο στην Πάτρα του Δήμου, η οποία μας τιμά πάντα, όχι μόνο το καρναβάλι. Και πλησιάζουμε στο πρώτο άρμα. Μετά την Πάτρα του Δήμου έχετε το πρώτο άρμα, το οποίο δεν είναι άλλο από αυτό του Βασιλιά Καρνάβαλου του Πρώτου. Ενώ βέβαια τα μέλη της Καρναβαλικής Επιτροπής προηγούνται όπως πάντα για να πάρουν τις θέσεις τους στις γωνίες, να βαθμολογήσουν τα πληρώματα, να κρίνουν την παρέλασή τους, την αμφίεσή τους, την καλλιτεχνική, Και την κομική, τη σατυρική. Πιστεύω δικαίως κρίνουν και σωστά. Έτσι. Έχουν άλλωστε τέτοια εμπειρία που είναι οι καλύτεροι κριτές. Έρχεται λοιπόν ο Μειώδης Καρνάβαλος. Λοιπόν,
Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι με το μεγάλο άρμα του Βασιλιά Καρνάβαλου που μας κοιτάει αριστερά και δεξιά. Και το συνοδεύουν βέβαια μικροί και μεγάλοι καρναβαλιστές. Χαμογελαστά πρόσωπα, όμορφα ντυμένες κοπέλες που συνοδεύουν το άρμα του Βασιλιά. Και πίσω. Και κοίταξε πίσω να δεις πώς συνδυάζεται οι Ολυμπιακοί αγώνες με το διονυσιακό στοιχείο. Είναι αυτό, αν θέλεις, το σύμπλεγμα που μόνο το πατρινό καρναβάλι μπορεί να δώσει. Αυτός ο συνδυασμός ο υπέροχος του πατρινού καρναβαλιού. Πάμε να ρωτήσουμε εδώ τα παιδιά. Θέλω να μου πείτε πώς καταφέρατε να συνδυάσετε τους Ολυμπιακούς αγώνες με το διονυσιακό σύμπλεγμα. Καρναβάλι. Όλοι οι πατρινοί, όλα τα παίρνουν όλα. Γι' αυτό λένε πατρινό καρναβάλι. Διασκεδάζουμε. Πάρα πολύ. Να περνάτε καλά, παιδιά. Και του χρόνου και χρόνια πολλά, αυτό λέμε σε όλους. Και αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι οι πατρινοί μεταξύ τους λένε τα χρόνια πολλά αυτές τις ημέρες. Γιατί είναι γιορτή. Και όποιος γιορτάζει θέλει να του εύχονται, αλλά και να εύχεται χρόνια πολλά. Έτσι λοιπόν κάνουμε και εμείς εδώ. Και είναι η Βασίλισσα η Καλυπάτηρα που έλεγες και πριν. Ναι, έρχεται. Είναι αυτά τα δημόδι τραγούδια του 19ου αιώνα, όπως ο Μπαρμπαγιάννης ο Κανατάς. Ο Μπαρμπαγιάννης, ο οποίος ήταν ένα υπαρκτό πρόσωπο, ήταν όντως Κανατάς και έγραφε στίχους μόνος του. Και τα τραγούδια του αυτά μελοποιήθηκαν αργότερα. Είναι η Βασίλισσα λοιπόν, η Μαρία Σουλιώτη. Για πες το πάλι, πες το πάλι. Είναι από την Πάτρα, Πατρινοπούλα, βγαίνει 5 χρόνια στο καρναβάλι, από 5 χρονών στο καρναβάλι. Και δεν είναι από την Καλυθέα που είπανε. Είναι πατρινιά η Μαρία Σουλιώτη. Πούλα, Πατρινοπούλα, Βέρα. Γύρω φιγούρες σε Ολυμπιακά αθλήματα πάνω στο άρμα της Καλυπάτηρας. Συνεχίζουμε παιδιά. Συνεχίστε το χώρο έτσι. Είναι τα κορίτσια που συνοδεύουν τη Βασίλισσα. Αυτή με τις χρυσές Ολυμπιακές και Διονυσιακές στολές. Είναι η συνοδή της Καλυπάτηρας. Και ακολουθεί, δεν βλέπουμε ακόμη το χοντρό. Έτσι, πίσω, ο χοντρός είναι πολύ πίσω, θα έρθει. Ένα ακόμη άρμα. Είναι η σκηταλοδρομία αυτό το άρμα. Μπορούμε να πούμε ότι και φέτος κάνανε φοβερή δουλειά οι άνθρωποι που δημιουργούν τα άρματα και τα υλοποιούν. Βέβαια, έχουν τρομερή εμπειρία και είναι και πανέξυπνοι και μεγάλη φαντασία. Κοίτα το αυτό που έλεγα πριν. Είναι οι αρχηγοί των πολιτικών κομμάτων. Λες κάποια στιγμή να τους δούμε έτσι. Για να δούμε, για να δούμε. Μα όχι να τους δούμε γιατί έχει φύγει και ο Σιμίτης. Κοίτα ο Παπανδρέου Γιώργος πώς προσθέθηκε η φιγούρα του. Καραμαλής, Σιμίτης, Παπαρίγα, Κωνσταντόπουλος. Ο Παπανδρέου Γιώργος πάνω στην πλάτη του κυρίου Σιμίτη. Και βέβαια η Γιάννα Αγγελοπούλου πρόσεξε, η οποία σέρνει το άρμα. Έτσι, αυτή το κατευθύνει μάλλον το άρμα. Και το σέρνουν οι πολιτικοί αρχηγοί. Και έρχεται το άρμα του George Bush. Είναι ο Πολυνίκης πρόεδρος με τα τάγκς. Πάνω ακριβώς οι καμεραμάν και οι φωτογράφοι και οι δημοσιογράφοι που καλύπτουν τα ρεπορτάζ στον πόλεμο, όπως τον πόλεμο βέβαια του Ιράκ που έγινε πρόσφατα. Θέλω να πω ότι σε οποιαδήποτε ό,τι και αντίξωες συνθήκες θα υπάρχουν, οι δημοσιογράφοι είναι παρόν για να μπορούν να
αποθανατήσουν κάθε γεγονός και να ενημερώνουν τον κόσμο. Δεν λείπει και η σάτυρα όμως, γιατί ακόμα και οι δημοσιογράφοι υπόκεινται σε σάτυρα όπως αυτή τώρα εδώ. Γιατί ο κύριος Τζορτζ Μπους είχε στήσει ένα πόλεμο και με τα μέσα ενημέρωσης. Να τα λοιπόν, τα αμερικανικά μέσα ενημέρωσης και τα δυτικά. Πολυνίκης πρόεδρος είναι το επόμενο άρμα πάνω στα τάγκς. Κοιτάξτε να δείτε το κανόνι του τάγκς. Το επόμενο άρμα που θα δούμε σε λίγο, αφού περάσει ο Τζορτζ Μπους, είναι αυτό το ψηφίστε. Είναι εκλογικό άρμα. Και μπορώ να πω ότι είναι με έναν ιδιαίτερο τρόπο φτιαγμένο. Έτσι, δεν ξέρω, ναι. Σαν πλεξίδα πλεγμένο είναι, δεν ξέρω. Από τι υλικό είναι, πάμε να το δούμε. Κοίταξε, είναι σαν καλώδιο πλαστικό πλεγμένο. Ψηφίστε λοιπόν καρναβαλικά. Εδώ στην Πάτρα ψηφίζουμε καρναβαλικά. Αυτό μας λέει να κάνουμε το άρμα. Ακολουθούν τώρα τα άρματα από το καρναβάλι των μικρών. Είναι αυτά που είχαν ζητήσει στην Καρναβαλούπολη, στη Γεννητή Καρναβαλούπολη. Είναι τα άρματα που παρέλασαν πριν από 2 Κυριακές, αν θυμάμαι καλά, στο καρναβάλι των μικρών. Εκεί λοιπόν που οι χιλιάδες μικροί καρναβαλιστές παρέλασαν και απέδειξαν ότι είναι και μεγάλοι καρναβαλιστές. Μας πετούν και σοκολατάκια. Και νάτι και οι μικροί καρναβαλιστές πίσω από τα άρματά τους που κρατούν βιβλία, είναι ντυμένα με τις παραδοσιακές στολές, τις ποδιές αν θέλετε καλύτερα, που μπορούσαν κάποτε μαθαίνουν στα σχολεία και διδάσκονται μάλλον φυσική, χημεία. Κοίτα βάρη που κρατάνε, κοίτα βάρη. Βαρύ. Είναι πολύ μας. Μάθημα είναι αυτό. Πω δύσκολο. Εσύ τι κρατά? Μάθημα κρατά. Ξέρω εγώ. Μαθηματικά κι αυτός. Λοιπόν, Πατρινό Καρναβάλι 2004. Διπλανή μετάδοση από το Super B από την Πάτρα, την πρωτεύουσα του Πατρινού του Καρναβαλιού της Ελλάδας. Ένα από τα τελευταία άρματα τώρα του Καρναβαλιού των Μικρών και ακολουθεί το βίωμα 198. Ωραίες πανιόλες. Είδες τι ωραία που γράφει πάνω στο μαύρο, η πολυχρωμία. Πολύ ωραία, ναι. Θα το στήσουμε σε κανένα μόδιστρο αυτό. 198! Είμαστε το 198, Κόπα Καμπάνα. Κοιτάξτε το χώρο, κοιτάξτε τα παιδάκια. Καρναβάλι 2004. Μπράβο, να είστε. Εύχομαι σε όλους καλό καρναβάλι, καλή Σαρακοστή και να πω και κάτι. Το κράτος, ο Δήμος, ο Εμπορικός Σύλλογος της Πάτρας και επίσης οι ίδιοι οι αγνοί πολίτες, οι καρναβαλιστές, να διατηρήσουμε το καρναβάλι αγνό. Οι γνωστοί, πάντοτε αυτοί οι ύποπτοι ξέρουμε ποιοι είναι. Άστε καλά. Καλό καρναβάλι. Ακολουθεί το Group 52. Πάμε πάρα πολύ ωραία παιδιά και φτάνουμε στο χοντρό καρνάβαλο τώρα. Το δεύτερο καρνάβαλο. Ποιο group είστε? Ο οποίος κάθεται πάνω, πάνω σε ένα μεγάλο πιάτο με μακαρόνια.
Για να δούμε το βράδυ ποιος θα νικήσει, ποιος θα είναι ο κυρίαρχος καρνάβαλος, ποιος θα είναι αυτός που θα χαρίσει το γέλιο σε όλους, ποιος είναι αυτός από τον οποίο εμπνέονται οι χιλιάδες επισκέπτες της Πάτρας, ποιος είναι αυτός ο οποίος εμπνέει και τους 30.000 βαθμούς καρναβαλιστές και τους σωθεί σε αυτό το ξεφάντωμα, σε αυτό το μεγάλο παιχνίδι της χαράς του και φίλου του γέλιου. Συνεχίζουμε, Ελένη, με σατυρικά άρματα. 16 τον αριθμό. Βλέπω ένα κόκορα ο οποίος κοκορεύεται, κατάλαβες. Και κάτω... Τώρα γιατί κοκορεύεται δεν ξέρω, αλλά κοκορεύεται. Από κάτω είναι όλες οι κότες. Τα αυγά. Τα αυγούλια. Κοίταξε να δεις τώρα η οικονομία πως είναι και η Ελλάδα, κοίτα. Με τα ευρώ. Έλα. Εδώ θα είμαστε. Εδώ θα είμαστε, δεν φεύγουμε παρά τον αέρα. Γιατί έχει αέρα σήμερα. Δεν έχει βροχή, δεν πιστεύω να βρέξει. Αν και βλέπω μερικά λίγα συννεφάκια. Δεν βρέχει. Δεν είναι απειλητικά πάντως. Αλλά θα συνεχίσουμε εδώ μέχρι τέλους. Και το τέλος πότε είναι? Το πρωί της καθαράς Δευτέρας. Με Λαγάνα. Έτσι, μπράβο. Μόλις πέρασε το Ολυμπιακό ποδήλατο Σφύρα. Γιακονιάρης λέει. Πολύ έξυπνο, παιδιά. Να και το Καλατράβα. Καλό, ναι, καλό. Καλά τράβα, λέει. Και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα άλματα. Αυτά όλα είναι από το καναβάλι των μικρών. Έχει πάρα πολλά άλματα το καναβάλι των μικρών φέτος. Έλα κέφι, χορέψτε όλοι. Και πού να δεις τι έχουμε να δούμε μετά από λίγο. Γιατί τελειώνουν τα άρματα και πλέον ξεκινάει το πανηγύρι των χρωμάτων. Μια θάλασσα πολυχρωμίας και παιδιά με έντονους ρυθμούς να παρασύρουν όλο τον κόσμο στο κέφι. Έτσι. Ξεκινάμε με το πρώτο πλήρωμα, το οποίο είναι βρέσος στόχος. Είναι το πλήρωμα το οποίο είναι της γέφυρας του Οκανά. Είναι αυτά τα παιδιά τα οποία κάθε χρόνο πραγματοποιούν το πέρασμα προς τη ζωή. Αυτοί που κολυμπούν από το αντίριο στο Ρίο. Είναι τα παιδιά αυτά τα οποία έχουν ξεφύγει από τη μάστιγα των ναρκωτικών. Συμμετέχουν στο πρόγραμμα αυτό του Οκανά στην Πάτρα. Και βλέπουμε ότι έφτιαξαν τις στολές τους με τη βοήθεια των γονιών τους. Και είναι εδώ σήμερα, είναι εδώ. Στο πατρινό καναβάλι. Είναι τα παιδιά της γέφυρας. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Είναι λοιπόν τα παιδιά και οι φίλοι τους, αυτοί οι στοχοκατακτητές, οι οποίοι κέρδισαν τον στόχο τους, να περάσουν στην καθαρή ζωή. Και βέβαια μαζί με τους φίλους τους, αλλά και τους γονείς τους. Είναι όλοι εδώ, όλα τα παιδιά από τη γέφυρα. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Δίνουν το δικό τους μήνυμα μέσα από αυτή την παρουσία εδώ. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνουν. Κατέκτησαν το στόχο. Αυτό λένε. Είμαστε οι στοχοκατακτητές. Γέλιο και κίνηση, γέλιο και κίνηση. Καλύτερη θεραπεία. Μπράβο, παιδιά.
Και βέβαια είπαμε ότι είναι εδώ όχι μόνο τα παιδιά από τη γέφυρα, αλλά είναι και οι γονείς τους και οι φίλοι τους. Είναι όλοι μαζί οι οποίοι έγραψαν αυτές τις στολές και έγιναν οι στοχοκατακτητές. Χρόνια πολλά παιδιά, χρόνια πολλά. Να είστε όλοι καλά, χρόνια πολλά και καλά, πώς περνάτε. Πολύ ωραία. Και να και τα πιτσιρίκια της γέφυρας. Βλέπετε πάντα Super B. Απευθεία μετάδοση από την Πάτρα, την πρωτεύουσα του καρναβαλιού, της μεγάλης καρναβαλικής παρέλασης, η οποία θα διαρκέσει περίπου 5 ώρες. Ξεκίνησε στις 2 μετά το μεσημέρι και συνεχίζεται με γοργούς ρυθμούς. Είναι η μεγάλη παρέλαση λοιπόν του Πατρού καρναβαλιού. Είδατε τα 16 άλματα, είδατε και 2 πληρώματα. Θα έχουμε περίπου 150 πληρώματα να σας δείξουμε, με διαφορετικές στολές στο καθένα. Τι σημαίνει πλήρωμα για όσους δεν ξέρουν? Πλήρωμα είναι μια ομάδα η οποία απαρτίζεται από φίλους, συμμαθητές, γνωστούς, άλλους που θέλουν να μπουν στην ομάδα. Έρχονται οι αρχηγοί, ρίχνουν μια ιδέα του πληρώματος, σχεδιάζουν μια στολή, τη φτιάχνουν μόνοι τους, τη ράβουν, τη φοράνε και βγαίνουν. Τα πληρώματα δεν έχουν μόνο στολές, έχουν και κατασκευές, έχουν και μάσκες, έχουν και καπέλα. Για όλα αυτά διαγωνίζονται και βραβεύονται. Όπως βλέπουμε αυτό το πλήρωμα... Είναι το παντός καιρού, είναι το πρώτο πλήρωμα στη βαθμολογία. Μπράβο παιδιά! Μπράβο σας! Χρόνια πολλά! Παντός καιρού και σήμερα! Ένα πλήρωμα με κατασκευές. Με τεράστιες κουδούνες. Τι είναι τούτο εδώ? Ποιος σέρνει την καμπάνα? Κατασκευές, λέω, ποιος σέρνει την καμπάνα? Την καμπάνα, ο Σιδεράς. Πολύ ωραία, πάμε. Πάει η καμπάνα. Το παιδάκι δεν είναι οχλή το καιρό? Το βλέπει και αυτό βγήκε. Είναι πάρα πολύ ωραία μέρα σήμερα για βόλτα. Βεβαίως. Ισάει πολύ όμως. Ήταν καλό παιδί και το βγάλαμε βόλτα. Πόσο μηνών είναι? 4,5. 4,5 μηνών. Μπορώ να πω ότι οι μικροί μας φίλοι ακολουθούν και στο καρναβάλι των μεγάλων, μαζί με τους γονείς τους. Ακολουθεί το Group 56. Ακολουθεί το πλήρωμα 56. Ένα επίσης από τα καλύτερα πληρώματα του κουρέλια τραγουδούν ακόμα. Μοιράζει βαθμολογία με πρωτότυπες στολές. Παλιοί και νέοι καρναβαλιστές. Παλιοί καρναβαλιστές που μαθαίνουν τους νέους καρναβαλιστές. Είναι αυτά που λέγαμε πριν περί καρναβαλικής παιδείας. Πώς περνάμε? Πολύ ωραία. Μπράβο παιδιά. Τα κουρέλια τραγουδούν ακόμα λοιπόν. Και μετά το πλήρωμα πάμε στο 37 και 144. 2 πληρώματα σε ένα. Το συνηθίζουν αυτό στο καρναβάλι της Πάτρας. Είναι 2 πληρώματα τα οποία είχαν παρόμοια ιδέα ή ήταν φίλοι και αποφάσισαν να κάνουν ένα πλήρωμα. Με το φάρο. Πάμε στο φάρο. Το κουβαλά στο φάρο. Χρόνια πολλά σε όλους, παιδιά. Χρόνια πολλά σε όλους και καλά να περνάμε. Καλά να περνάμε. Πώς περνάμε? Πολύ ωραία. Ο μικρός μας φίλος πάντα κοντά. Δεν άκουσα. Πολύ δυνατά η μουσική και δεν άκουσα. Οι μικροί μας φίλοι μας. Ναι, η Άτσι. Να τη βλέπουμε. Ακολουθεί τη μαμά, μαζί. Ναι, βέβαια, πάντα, παντού μαζί. Μπράβο σας, χρόνια πολλά.
Έτσι καρναβαλεύουμε όλοι μαζί και έτσι ξεφαντώνουμε. Όπως λέγεται το τραγούδι που ακούτε τώρα. Όλοι μαζί, μικροί και μεγάλοι, κοιτάξτε. Τις μαμάδες με τα καλότσια δείξτε, τις μαμάδες με τα καλότσια δείξτε. Κοιτάξτε. Αυτό είναι πατρινό καρναβάλι, από τα γενοφάσια τους. Μαθαίνουν να χορεύουν, να ζουν τον ρυθμό αυτόν. Τον ακούν στα αυτιά τους και έχει μεγάλη σημασία. Πάμε παιδιά, πάμε! Γεια σας παιδιά, μπράβο! Καλό καρναβάλι σε όλους, καλή διασκέδαση. Καλό χώρο, καλό ξεφάντωμα. Με τις φυρίχτες στο στόμα, με το κέφι σας. Ποιο γκρουπ είσαι? Το γκρουπ είναι ένα γκρουπ που φτιάχτηκαν 10.000 μπομπών. Μπράβο σας! Ξεμιχτάγαμε για να φτιάξουμε αυτό το γκρουπ. Θέλω να πω ευχαριστώ στον κόσμο της Χαράς που μας δίνει στολές και ξέρω ότι έχει βοηθήσει και τις δικές σας, έτσι δεν είναι? Δημιουργίες από εκεί. Φίλος. Ναι. Και του χρόνου να είστε καλά όλοι, και του χρόνου. Με το καροτσάκι κουράστηκε. Τώρα πηδάει από το σπίτι. Μπράβο σας. Ο κόσμος λεντά εδώ στην Πάτρα, κέφι. Όσοι δεν έχετε έρθει προλαβαίνετε. Θα διασκεδάσουμε μέχρι αύριο το πρωί. Μεγάλο το πλήρωμα αυτό και κοιτάξτε τι ωραίες παρουσίες έχουμε εδώ. Πώς πάμε? Όλοι χορεύετε? Όχι βέβαια. Έχετε το σύζυγο? Λίμωνο. Λοιπόν, αυτοί είναι οι παλιοί καρναβαλιστές, οι οποίοι μαζί με τους καινούργιους, κοιτάξτε και ωραίες εικόνες από ψηλά και τον κόσμο βέβαια που κοιτάει το πατρινό καρναβάλι, είναι χιλιάδες θεατές και φέτος που έχουν βρεθεί εδώ στην Πάτρα. Και χθες το βράδυ στήθηκε ένα τρελό πανηγύρι. Πού? Στον πεζόδρομο της Αγίου Νικολάου, του Γεροκοστοπούλου, σε όλους τους πεζοδρόμους της πόλης. Καλό καρναβάλι, καλή διασκέδαση. Ένα το πατρινό καρναβάλι για πάντα. Καλύτερα. Παιδιά, καλό καρναβάλι. Και πάμε τώρα στους ξέφραγους. 89. Δανεικά και απείρονται είναι οι ξέφραγοι. Κοιτάξτε πόσο ωραία έχουν ντυθεί. Τι ωραίες στολές είναι αυτές. Τα καπέλα που φοράνε. Με τις τράπεζες στα κεφάλια τους. Διαταγή πληρωμής, πανωτόκια, δάνεια, δόσεις. Γεια σας παιδιά. Έλα παιδιά, γίγαντες λέγεται. Πώς πάμε? Καταπληκτικά, η Πάτρα δεν παίζεται με τίποτα και φέτος είναι καταπληκτική. Ωραία. Τι είναι αυτό? Πιστωτική κάρτα? Ναι. Έχεις πολλές? Ναι. Και δάνεια, Και δάνεια και απλήρωτα. Απλήρωτα. Πολύ ωραία παιδιά, πολύ ωραία. Πολλά πράγματα. Ακολουθεί το γκρουπ 125. Χρόνια πολλά. Τι κρατάτε? Από τα πολύ ωραία πληρώματα, φέρ' τους εδώ μπροστά, Ελένη, να μιλάνε εδώ. Τρελοπούλη από πολύ παλιά. Για ξανακάτω πάλι. Ωραίο.
83. Τι έχουν ντυθεί αυτοί, για να δούμε. Τίτλος του πληρώματος, μας κρεμάσανε κουδούνια. Ελάτε παιδιά. Φυσάει δυνατός αέρας, μπορεί να έχετε και καταιγίδα, αλλά δεν μας πειράζει, δεν πτωούμεθα σε αυτό. Δεν πτωούμεθα. Όχι εσύ, γιατί? Δεν κρυώνουμε. Εμείς θα κρυώνουμε, Και του χρόνου. Και του χρόνου, παιδιά. Ακολουθεί το γκρουπ 86. Το 86 ακολουθεί. Η Τραγέλαφη. Κοίτα ωραία, κοίτα ωραία. Γεια σας. Είστε Είμαστε οι Αριτσίδες και το θέμα μας είναι αυτό, η δικιά μας δημιουργία. Πάρα πολύ ωραίοι. Πάρα πολύ ωραία, συνέχισε. Γεια σας, χρόνια πολλά. Ποιο γκρουπ είστε? Είμαστε το νούμερο 66, κομψευόμενοι, μεγαλώνει γερά παιδιά, μικρές Ολλανδέζες. Μπράβο. Είναι οι μικρές Ολλανδέζες που παρελάβουν αυτή τη στιγμή και μας δίνουν και καραμέλες, ωραίες. Καραμέλες γάλακτος. Πολύ ωραίες καραμέλες. Βλέπετε και τον κόσμο και να οι μικρές Ολλανδέζες. Με τα κινητά στον δρόμο βλέπω, Με ποιον μιλάτε? Με τη μαμά μου. Α, ωραία. Χορέψτε παιδιά, χορέψτε. Έρχονται, είδες. Είναι πολύ. Μεγάλο γκρουπ. Τρέχουμε, γιατί υπάρχει πληροφορία ότι έρχεται από τον Άραξο καταιγίδα. Από τον Άραξο? Αλλά δεν μας το είπε αυτό. Λες να προλάβει να φτάσει, εγώ δεν νομίζω. Όχι, πά. Άλλωστε, εγώ θυμάμαι και παλιότερα που στο καρναβάλι της Πάτρας η παρέλαση γινόταν ακόμη και με βροχή. Κοίτα να δεις, πάμε στο Ιαπωνικό συνεργείο τώρα. Να δούμε, εδώ, τα παιδιά. Where are you from? South Korea. What? South Korea. South Korea? Yeah. Η Πάτρας. Συνάδελφοι. Νότια Κορέα, κρατικό κανάλι. Κρατικό κανάλι. Πέντα. Από Κορέα? Από Νότια Κορέα το κανάλι, ναι, το κρατικό κανάλι Νότιας Κορέας. Μέχρι εκεί έφτασε η χάρη των πατρινών. Πατρινό καρναβάλι, για να δούμε κάποιον. Η Τσιτσιφιόκη. Μπράβο. Αυτή ποια είναι? Βλέπουμε λοιπόν όλους εδώ τους Τσιτσιφιόκους. Είναι πολύ ωραίοι. Είναι οι Τσιτσιφιόκοι του πατρινού καρναβαλιού. Χρόνια πολλά. Οι Τσιτσιφιόκοι.
Ποιος είναι ο... Πια με φιόκι. Δεν έχω προσέξει ποιος είναι. Πατρινό καρναβάλι για πάντα, λοιπόν, έλα να μάθεις, θα πει Πατρινός. Εσείς σε ποιο γκρουπ? Λέμε τους Τσιφιόκους, εσείς? Γκρουπ κι αυτό. Το καλύτερο γκρουπ, Μπράβο παιδιά, μπράβο. Και φεύγουν οι Τσιφιόκοι. Και έχετε ένα ακόμα πλήρωμα, το τσίρκο. Το νούμερο 21. Πάρε το ντόμινο και πάμε στο χορό. Για να χώσουμε μαζί με τη Γογό και τις υπόλοιπες. Το τσίρκο 21. Γκρουπ 21. Ζωάκια. Με κλόουν, με τριοδαμαστές. Πώς πάμε? Διασκεδάζουμε και ζεσθενόμαστε, παρόλο το κρύο. Και το χρόνο. Το τσίρκο, εσείς? Τσίρκο. Το τσίρκο. Όχι, ζέμπρα. Ζέμπρα. Και άγρια ζώα στο πατρινό καρναβάλι. Ευχαριστώ. Μα καλά, δεν κρυώνεται, δεν κρυώνεται, δεν κρυώνεται. Το τσίρκο. Δεν κρυώνεται. Όχι. Όχι. Όλου καθόλου δεν κρυώνεται. Για λόγια σένα λέγανε. Για άλλο να πας, για άλλο να έρθεις, τα λόγια μου να θυμηθείς. Να θυμηθείς. Έχει και ελέφαντα το τσίρκο, Όλα τα καλά έχει το τσίρκο. Και τα βουνά μεζέδες, ακούς τι λέει. Να ήταν η θάλασσα κατή και τα βουνά μεζέδες. Πάρε το σκυλί αυτό. Ωραίο. Την Ειρήνη λέει φοβάται ο πόλεμος, γελάστε να τον τρομάξουμε. Κοιτάξτε, την Ειρήνη φοβάται ο πόλεμος, γελάστε να τον τρομάξουμε. Τι είμαστε, δίθεν αδιάφοροι, τι είμαστε. Δίθεν αδιάφοροι, Γαϊδουριάδα. Πρώτη Γαϊδουριάδα. Η Γαϊδουριάδα. Γαϊδουριάδα. Πώς περνάμε? Τέλεια, δεν κρυώνουμε, χορεύουμε, διασκεδάζουμε. Καρναβάλι πατρινό για πάντα. Με χαιρετισμούς στην Αθήνα. Τη μαμά μου, στη γιώτα που βλέπει και στην αδερφούλα μου τη Μαρία. Να είστε καλά. Πάρα πολύ ωραίοι παιδιά, είστε πάρα πολύ ωραίοι. Είναι η πρώτη Γαϊδουριάδα. Με τις βαθμολογίες τους τρέχουν οι Γάιδαροι και δίθεν αδιάφοροι. Γιατί δίθεν όμως? Είμαστε δίθεν. Δίθεν, δίθεν. Από τις πιο ωραίες στολές. Κέφι, ένταση. Χρόνια πολλά σε όλους. Γαϊδουριάδα και έχουμε πολλά, έχουμε και άλματα ωραία. Εμπνευσμένα από την πολιτική και τις εκλογές με τη σφραγίδα, αν θέλεις, των πληρωμάτων του πατρινού καρναβαλιού. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και το λέω αυτό γιατί παλιά, τι είναι αυτό? Κοίτα που με κάνανε. Με σαμαρώσανε λέει. Έτσι κάνει το γαϊδουράκι. Ναι. Πάμε, ρομαντικοί καρναβαλιστές. Άλλο ένα μεγάλο και καλό και πολυπληθές και ωραίο πλήρωμα. Το ανακατεύουμε καλά. Μπράβο παιδιά. Ελάτε εδώ. Πήγαινε Μαγελάκη να δεις. Από παντού. Από παντού φιλιάστε. Πώς είπαμε ότι λέγεστε? Δεν λεγόμαστε. Πάμε παιδιά. Είστε πάρα πολύ ωραίοι όλοι. Κάθε Το μέρα. όνομα?
Κάθε φορά μάλλον μας χαρίζετε απίστευτες τιμές και σας ευχαριστούμε για αυτό. Σε ευχαριστώ πολύ. Μεγάλο το πλήρωμα, μικρή και μεγάλη. Ξανθές μελαχρινές, ξανθή μελαχρινή, μικρά παιδάκια και έχετε το βολευτήριο. Βλέπεις, έχουν βγάλει τα κουτάλια και τρώνε. Εδώ ξανακατεύουν όλους. Η βαρώνει της κουτάλας. Με το βολευτήριο επάνω, πάντα. Η βουλή δηλαδή. Όλοι σε μια κατσαρόλα, Όλοι, είπες ένα καζάλι τεράστιο. Και ακολουθεί το group 96. Ήρθε. Πώς λεγόμαστε? 2 μέτρα και 2 σταθμά. 2 μέτρα και 2 σταθμά. Πάμε στο 23. Τρικολόρε. Ωραία καπέλα, Και ωραία καπέλα και κοίτα να δεις πώς αγαπούν το φακό αυτά τα παιδιά. Στέκονται μπροστά, κοίτα. Hands up. Και του χρόνου. Με τα τενεκεδάκια τους εδώ. Βαράνε να βάλεσουμε και εμείς μία. Κοίτα εδώ. Εδώ. Τι να κάνετε? Αυτό είναι το τυπανό μας. Το τυπανό. Τρικολόρε. Ωραία τα αξεσουάρ αυτά. Είδες, είναι αυτό που λέμε, ότι στην Πάτρα στο καναβάλι τα πληρώματα, επειδή έχουν καναβαλική παιδεία, δεν γίνονται συνηθισμένα. Δεν θα δεις δηλαδή εύκολα συνηθισμένες στολές. Είναι πάντα πρωτότυπες και με γεμάτες φαντασία. Όλες έχουν κάποια ιδιαιτερότητα. Και βέβαια δεν μπορείς εύκολα να ανακαλύψεις τι παριστάνουν οι στολές, έτσι. Πρέπει να είσαι ειδικός επί του είδους. Βέβαια. Το πλήρωμα 88 ακολουθεί. Της Μουργής. Καλυπάτηρα. Καλατράβα το κάγκελο. Καλατράβα το κάγκελο, λοιπόν, 88. Ο άλλο. Έλα όλοι μαζί, όλοι μαζί. Τα κάγκελα του Καλατράβα. Τελείως επίκαιρα και η Γιάννα δίπλα μου. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Πες τα μας. Πώς περνάμε, πώς περνάμε? Το όνομά σου? Γεωργία. Ευχαριστώ, Γεωργία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πώς θα πάτε με την Γιάννα? Με στέλνεις. Ωραία. Με κλάδο ελιάς λοιπόν κι εγώ. Πώς πάμε? Εστεμένη. Του κρυμμένου σταθμού τέτοιο θέμα. Είναι το πλήρωμα στα κάγκελα του Καλατράβα. Και πάμε στο 102. Που έρχονται 100-102. Και μετά το 100 και το 36 και τόσα πολλά. Είναι 150 πληρώματα. Εδώ μέχρι το βράδυ. Μετά στο κάψιμο του καρνάβαλου και πάλι το πρωί. Μέχρι το πρωί θα διασκεδάζουμε εμείς. Γεια σας. Είστε? Είμαι ο Δημήτρης. Καλό καρναβάλι Το group. Annual Club. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Το group 100. Το 100 τα σκαθάρια.
Πώς πάμε, παιδιά, πώς πάμε. Μαγική συνοικία καρναβαλιστών, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Του χρόνου, κύριε Φλαμή. Beatles. Γκρουπ 100, σκαθάρια. Σκαθάρια μπλε πράσινα για αριστερά. Και 36 κούκι. Give me hope. Γεια σας. Give Τζοάννα, give me hope. Χρόνια πολλά, καλό καρναβάλι. Χρόνια πολλά. Κοντάκι μικρούλα, Μικρούλης. Ναι. Με τόσο ωραία μάτια. Πώς περνάμε. Μπράβο. Ήταν η Βενετσιάνικη αλληλεγγύη που είδατε προηγουμένως. Με τις χαρακτηριστικές λευκές στολές. Και πάμε τώρα στο επόμενο πλήρωμα που είναι το 39. Έτσι είναι το Give Me Hope Joanna που ακούς τώρα. Μια ελπίδα δώσου, Ζωάννα. Μια ελπίδα. Ποια είναι η Joanna, ξέρεις? Ζωάννα. Ποια είναι? Ξέρεις? Δεν ξέρεις. Προσωπικά δεν τη ξέρω. Η Joanna είναι του Johannesburg. Και το τραγούδι αυτό είχε βγει τότε με τον Νέλσον Μαντέλα. Μάλιστα. Χρόνια πολλά. Κοιτάξτε ωραία, κοιτάξτε εδώ. Πολύ ωραία. Τι είμαστε ντυμένοι, ρε? Νύμφες και σάτυροι. Η νύμφη εσύ προφανώς. Ναι, νύμφη. Νύμφες και σάτυροι. Μπράβο, παιδιά. Συνεχίστε τη διασκέδαση. Βγάζουν και φωτογραφίες, κρατούν και βιντεοκάμερες, μας φωτογραφίζουν και εμάς, μας βιντεοσκοπούν. Αυτό είναι αυθεντικό. Είναι original η μαϊμού. Κανονική. Το πόδι. Όλα αυτά βγαίνει. Πατρινό καρναβάλι. Σατυρόπληξη. Νούμερο 39. Νύμφες και σάτυροι συνέχεια. Πολύ ωραία, παιδιά, μπράβο. Έχουν περάσει περίπου 15-20 πληρώματα, αλλά έχουμε άλλα για το 30. Υπομονή έχεις? Εγώ. Μέχρι αύριο το πρωί εδώ θα είμαι. Α, χορεύεις βλέπω και εσύ. Κοίτα μια καλαμούζα εδώ, κοίτα από καλαμούζα. Παλιπαιδίζοντες. Πατρινό καρναβάλι για πάντα. Για βάλε. Πολύ ωραίος. Α, είναι ωραίος αυτός. Πολύ ωραίος. Μπράβο, παιδιά, μπράβο, με τις ωραίες μάσκες σας. Γιατί μια μάσκα και μια κόρνα? Αυτό είναι για το πατρινό καρναβάλι, για σας. Να και με τα παιδιά τους. Με τα παιδιά τους τους ώμους. Η κόρη. Και αυτή... Τι για 6η χρονιά, 6 χρονών. Και εγώ για 20, από το 79, 26η. 27η. 78. Το δίδεις την ηλικία σου τώρα. 37. Χορεύουμε λοιπόν σε ρυθμούς σάμπας. Και ο μικρός μας φίλος κοντά, ο τετράποδος. Ποιο γκρουπ είστε? Είμαστε οι μάγισσες. Μάγισσες, αλλά luxury μάγισσες. Και του χρόνου είμαστε καλά. Μπράβο, παιδιά. Μάγισσες λοιπόν. Εδώ. Πατρινό Το καρναβάλι. προηγούμενο που πήγαν το μάθημα. Έτσι όλοι μαζί. Χορεύουν μπροστά στην κάμερα. Τι έγινε, όλα καλά? Εδώ. Πού καλά είστε? Super B.
ακολουθεί το νούμερο 47. Έχετε το 47 με τις λευκές στολές. Και του χρόνου, γιατί δεν είσαστε εσείς μέσα. Και του χρόνου. Και του χρόνου. Όνομα. Το λίμνη των ύπνων. Έλα. Κάνε το χείλος, κάνε το χείλος. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Και του χρόνου. Είναι φανταστικό πέρα, δεν σου αγγίζει μου. Κωνσταντίνε, ο ρυθμός των παιδιών μας παρασέρνει. Θα σε αφήσω να τρέξω μαζί τους. Τρέξε, να μην φύγεις πολύ μακριά. Και μείνω μόνος μου. Εντάξει. Ωραία χρώματα, Πάρα πολύ ωραία χρώματα και είπαμε αυτό που έχει σημασία είναι ότι είναι όλων των ηλικιών, μικρή και μεγάλη. Καλό καρναβάλι. Μας διακόπτουν συνεχώς, μας καλούν τον ηρμό, αλλά δεν μας νοιάζει. Του χρόνου. Και δεν μας νοιάζει γιατί το καρναβάλι είναι το δικό τους. Είναι αυτοί που το φτιάχνουν, αυτοί που το ζουν και μας το μεταδίδουν. Γιατί λοιπόν δεν μας νοιάζει εάν μας διακόπτουν. Εμείς βρίσκουμε το ρυθμό και τον ηρμό μας τον έχουμε πάλι γιατί αυτοί μας το χαρίζουν. Τρελών συμπόσια, περνάμε Κοτσάνη, Ζωή Κοτσάνη, το νούμερο 19. Ζωή Κοτσάνη, λοιπόν, περνάμε Κοτσάνη, χρώματα, βλέπω χρώματα, μπράβο. Πάντα, καλό καρναβάλι. Εδώ. Μεγάλο γκρουπ. Με ωραία χρώματα. Γεια σας! Είμαστε Ζωή Κοτσάνη. Περνάμε ωραία. Αυτές είναι βουτιές πάνω στις κάμερες. Πάνω στο βαγό. Συνεχίζετε και βλέπετε τους κοτσανάτους. Έλα εδώ αγόρι μου, Εδώ είμαστε, εδώ. Πάτρα, νούμερο 1. Δεν αλλάζουμε τίποτα. Είμαστε καλύτεροι. Γιατί? Για προσπαθούν να μας κάνουν χειρότερους. Ξέρουν αυτοί από πάνω. Από πάνω? Από πάνω ξέρουν. Το πλήρωμα αυτό ποιο είναι? Το 110. Με τίτλο? Τίτλο δεν ξέρουμε ακόμα. Ταπεινή και καταφρονημένη. Έτσι δίνονται οι ταπεινοί. Καλά. Δεν είναι και πολύ ακριβή στο λιμπάδος αυτή. Οι στολές ξεκινάνε, έχω μάθει, από 30 ευρώ και φτάνουν μέχρι 60, 70, 80. Εξαρτάται. Ανάλογα το κόστος, τα υλικά. Βέβαια, το κόστος, τα υλικά, αν έχει άρμα το πλήρωμα. Βέβαια. 45 πλήρωμα. Νάνι. Έρχεται λοιπόν το Group 45. Μπράβο παιδιά, συνεχίστε και πάμε να πλησιάσουμε έναν από τους νάνους. Ποιος κοιμάται σε αυτό το κρεβατάκι? Στο παρόν κανείς. Κρατάνε και τα φαναράκια τους εκεί με τις λάμπες πετρελαίου, όπως οι νάνοι έκαναν που έσκαβαν εκεί, αλλά βέβαια αυτοί οι νάνοι κάνουν νάνοι με γιώτα, γιατί είναι μάλλον νησταγμένοι πολύ, έχουν νηστάξει. Αν και δεν τους βλέπω, κοίτα τι γίνεται, κοίτα. Άδεια τα βλέπω τα κρεβατάκια. Κοίτα χορός παιδί μου, κοίτα χορός. Μόνο νησταγμένοι δεν είναι αυτοί οι νάνοι. Γιατί γελάτε τόσο πολύ? Ο Νικόλας θα σου δώσει συνέντευξη. Πάμε Νικόλα. Πολύ καλό. Νάνι. Είναι Νάνι. Ναι. Σερπατίνες είναι το επόμενο πλήρωμα, το 87. Σερπατίνα.
Πατρινό Καρναβάλι, το καλύτερο στον κόσμο, όλοι του χρόνου στην Πάτρα. Είμαστε γκρουπ 87, Μπονμπον, Καραμελάκια, η πιο γλυκή γλέμψη που έχουμε φέτος. Γεια σας, φιλάκια σε όλους. Γεια σου και σένα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Πατρινό Καρναβάλι. Καρναβάλι για πάντα. Σε όλους τους ρυθμούς, από τους καλούς τζόκερ του Πατρινού Καρναβαλιού, μισούν τουρ τώρα, Πατρινό Καρναβάλι για πάντα. Μέσα από το Super B. Γεια σου Γρηγόρη. Γεια σου Κωνσταντίνε. Χαιρετάμε και ένα γνωστό. Γιατί παιδιά γλυθήκατε? Ορίστε. Γιατί γλυθήκατε? Έτσι. Δεν κρυώνεται. Δίνονται κιόλας. Πού να κρυώνουνε με τόσο χορό. Είμαστε το καλύτερο από όλα, να γίνει χαμός. Πατρινό Καρναβάλι για πάντα. 156. Κάτι μαγειρεύουνε. Πολίτικη κουζίνα ή μάλλον πολιτική κουζίνα. Πολύ μαγείρεμα παιδιά. Τι κάνετε? Πολιτική κουζίνα. Πώς περνάτε? Πολύ καλά. Ωραία. Πολύ καλά. Είμαστε τρελοί, είμαστε τρελοί. Έμαθα ότι κάτι μαγειρεύεται. Κάτι μαγειρεύουμε τώρα για τις εκλογές. Κάνουμε θεμαθιή, δεν ξέρω, μαύρα, κόκκινα, άσπρα, μπλε, ξέρω. Καλό καρναβάλι σε όλους. Τους ρυθμούς του καρναβαλιού. Επί 13 χρόνια. Επί 13 χρόνια. 13 χρόνια. Και συνεχίζουμε. Ακάθαρτη. Μπράβο. Γκρουπ 156, πολιτική κουζίνα. Μπράβο. Φεύγει η πολιτική κουζίνα. Μαγειρεύουν τα πάντα αυτοί εδώ λέει. Και πράσινα και μπλε και κόκκινα και πορτοκαλί και κίτρινα. Να πούμε ότι το κέφι συνεχίζεται όπως ο χορός και το τραγούδι. Να δώσουμε εμείς συγχαρητήρια σε όλους όσους βοηθούν για τον Πατρινό Καρναβάλι, στο Δήμο, τη ΔΕΠΑΠ. Πάνω απ' όλα βέβαια τα πληρώματα του Χρόνου του Σταυρού. Και μην ξεχνάμε τους Σαμαρίτες, τους αστυνομικούς, όλους όσους πυροσβέστες, όλους όσους δίνουν πραγματικά, καταβάλουν τα μέγιστα για την επιτυχία αυτού του θεσμού. Και την προφύλαξή του. Έχει σημασία αυτό. Ναι, και ζούμε σε εποχές δύσκολες και το έχουμε επισημάνει, το έχουμε παρατηρήσει αυτό, το έχουμε πει στα ρεπορτάζ μας. Πάντως χθες ήταν μια πολύ ήρεμη νύχτα στην Πάτρα. Δεν είχαμε κανένα συμβάν, πήγαν όλα μια χαρά και ελπίζω να πάνε και σήμερα το ίδιο για να δείξουμε ότι πραγματικά το Πατρινό Καρναβάλι είναι αυτό το οποίο στηρίζεται στο κέφι και τον ρυθμό του και σε τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Κοιτάξτε, δεν υπολογίζουν τίποτα. Το πλήρωμα 97. Κοιτάξτε τους δυο χορευτές του. Μπράβο παιδιά, μπράβο! Το γκρουπ 97. Όχι, άλλοι πλούσιοι είναι το 97. Το όνομα του γκρουπ. Όχι, άλλοι πλούσιοι. Όχι άλλοι πλούσιοι. Το καρναβάλι για πάντα. Πάρα πολύ ωραίοι. Παιδιά, συγχαρητήρια. Είστε, πιστεύω, ένα από τα καλύτερα πληρώματα του Κορονοϊού του Σταυρού. Σαμπάνιες, βλέπω. Για πέστε μας. Τι είμαστε. Τελευταίοι πλούσιοι μόνο εμείς. Μόνο εσύ. Δεν θα υπάρχουν άλλοι. Πάνε. Με νόημα. Όχι άλλοι πλούσιοι, αλλά τη φτάνει. Η σαμπάνια και το χαβιάρι μαύρο.
χαβιάρι και σαμπάνια. Όχι άλλη πλούσια. Όχι άλλη πλούσια. Είναι η τελευταία πλούσια αυτή. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είχαν ένα φοβερό άρμα, εντυπωσιακότατο άρμα. Δεν κρύωνε κανένας από αυτούς που χόρευαν, ούτε το αγόρι ούτε το κορίτσι. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Όχι άλλοι πλούσιοι. Με πήρανε πού μου. Δεν με πάτε ρε παιδιά. Να με χορέψετε. Το ταψί. Θα με χορέψω το ταψί. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Το Group 97. Μπράβο σας. Τον σέρνεις. Εννοείται. Σε σέρνει. Είναι σαφές. Αρκετοί, είμαστε αρκετοί. Το 135 έρχεται. Ακόμη τρέχουμε. Με πάρα πολύ ωραία λογότυπα, πάρα πολλά μάλλον λογίδια πάνω στο κεφάλι τους. Κοιτάξτε, πάμε με αυτοί ας πούμε. Εδώ. Δεν θέλει να δει. Σε ποιο τεύχος λέει, σε ποιο τεύχος θα γίνομαι, λέει εδώ. Πάμε σε έναν άλλον τώρα, πάμε εδώ. Μήπως έπρεπε να με σχεδιάσουν πιο ψηλή, εδώ. Πάμε σε ένα άλλο, γράφει. Θα πάρω μεταγραφή για τον... Ένα άλλο. Να πάμε εδώ, στην κυρία εδώ. Εμείς λέει πότε θα κάνουμε εκλογές να αλλάξουμε σκητσογράφο. Σ' άρεσε? Εδώ, άλλο. Τι λέει εδώ? Σου αρέσει το μαλλί? Ναι. Γιατί? Γιατί είναι πολύχρωμο, καρναβαλικό και πάντα Φεβρουάριο-Μάρτιο καρναβάλι στην Πάτρα. Γεια σου. Ο κύριος Σιμίτης στην παρέλαση. Αυτός τι είναι? Με τον κύριο Σιμίτη μοιάζει. Στην παρέλαση. Στην παρέλαση λοιπόν. Θα είναι τελευταία μου φορά. Τελευταία του φορά λέει. Έχουμε το group 142 Reflection. Χρόνια πολλά. Το group 142. Ποιο πλήρωμα είμαστε εδώ? 142. Το 142, πολύ χορός. Είμαστε το 142 αντανακλάσεις. Το όνομά σου? Μάρο. Από Πάτρα? Ναι. Πάντα καρναβάλι. Πάντα. Το καλύτερο. Πατρινό καρναβάλι. Ευχαριστούμε. Φιλάκια πολλά, περνάμε υπέροχα. Και έρχεται το 148. Το 148 η επίτιμη. Ακολουθεί. Επίτιμη, άλλη βαθμό. Εδώ. Είμαστε ποιο group? Άβε Παμπλό. Πολλά φιλάκια στην Κο. Άβε Παμπλό. Το Παμπλόμ είστε, Άβε Παμπλό. Ποιος το Παμπλό? Εγώ θα τους όχι. Εγώ όχι. Εσύ θες. Θα το δούμε μετά. Με παίρνουνε. Εδώ. Κοντά. Μαντούσα, έλα. Και έρχεται το group 57. Με πράσινα και πορτοκαλί χρώματα. Πολύ καλοφτιαγμένες οι στολές. Γεια σας, χρόνια πολλά. Group 57. Το όνομά του group? Έλαχοκυνηγή. Α, γι' αυτό και τα χρώματα πράσινα πορτοκαλί. Έχουμε απ' όλα, γιορτάζουμε. Πολύ μικρή μας φίλη κοντά. Το όνομά σου? Βούλη. Βούλη. Περνάς καλά? Τέλεια. Μπράβο.
που έχω κοντά μου. Πολύ ωραία παιδιά. Ελάτε όλοι μαζί αγκαλιά όπως θέλετε. Και τελαπόμπο, τελαπόμπο, γεια. Και τελαπόμπο, και τελαπόμπο. Και τελαπόμπο, ξέρει όλο. Κάπε όλα. Είναι Ιταλός. Ιταλός. Ζήτω Ιτάλια. Λοιπόν, τι βλέπεις εδώ? Είναι ελαφοκυνηγοί. Α, ωραία. Είναι πιο εντυπωσιακές βέβαια οι γυναικείες στολές των ελαφοκυνηγών. Τα χρώματα. Μικρός φίλος ακολουθεί. Πάντα Κάτε του παπά. Το φετινό καρναβάλι ίσως ανατρέψει τις δυσφημίσεις που είχαν γίνει. Θα είναι πάντα το πατρινό, έχει διαχρονικότητα, έχει πάρα πολλά που μπορεί να πει, τα οποία δεν μπορεί να δώσει κανένα ελληνικό. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου Νόνα, πες εδώ. Το Group 46. Αυτός είναι ο γιος μου. Λοιπόν, πάμε! Γεια σας. Γεια σου. Παναγιώτη. Το όνομα του group. Και συνεχίζουμε. Δεν το θυμάται. Με ποδήλατα κιόλας βλέπω, Με ποδήλατα. Ωραία. Κάτι βεγγαλικά βλέπω στο βάθος, φωτιές πολλές. Βέβαια δεν ξέρω αν επαληθεύει τελικά η Έμμη για την κακοκαιρία από τον Άναξο, γιατί βλέπω να σκάει μύτη, όπως λέμε στην λαϊκή, ο ήλιος. Είπαμε, το πατρινό καρναβάλι δεν το φοβίζει και δεν το αγγίζει τίποτα. Ωραία με τις κούπες τους. Με τις κούπες τους. Μάγισσες, το όνομα μάγισσες. της μικρής... Μάγισσες. Το όνομά σου? Αναστασία. Περνάμε καλά. Πολύ καλά. Πατρινό καρναβάλι 2004 λοιπόν. Με όλα καλά και όλα ωραία. Μια χαρά όλα. Πολύ ωραία. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Άλλος. Πατρινό καρναβάλι. Χρόνια πολλά και του χρόνου. Sex bomb. Sex bomb, sex bomb. Πατρινό καρναβάλι για πάντα. Είχε γράψει πάνω στο μέτωπο του Sex bomb. Είχε και μεγάλο μέτωπο. Τα φόρεσες για τον ήλιο. Μιλάνο. Από τον Πειραιά. Τι σκούπες είναι αυτό? Α, ωραία γυαλιά. Για τον ήλιο. Τι? Ναι. Το 29 με τις ωραίες κόκκινες φορεσιές που θυμίζει το κόκκινη σκιά, αλλά σε άλλη έκδοση. Κόκκινη σκιά ήταν ένα περίφημο πλήρωμα παλιό του Κοντογιάννη. Το 29 και χορεύουν όλοι τα γνωστά καρναβαλικά τραγούδια. Πέφτουν πάνω στις κάμερες και μαζεύονται καλό καρναβάλι. Το όνομα του group. Red Passion. Χρόνια πολλά! Και του χρόνου, και του χρόνου. Το όνομά σου. Αφροδίτη. Του χρόνου. Εδώ η φίλη μου. Red Passion. Red Passion, κόκκινο πάθος. Μαθαίνουμε στα παιδιά μας πώς να καρναβαλίζονται σωστά. Λέω καρναβαλική παιδεία. Έτσι είναι, ακριβώς. Αυτό είναι. Περνάμε καλά. Μπράβο σας. Έφυγαν οι Red Passion και πάμε στο 73. 73.
τρία, χρώματα κι αυτά, πράσινο, χρυσό. Πηγολαμπίδες είναι, τι είναι αυτό τώρα. Θα το μάθω σε λίγο, περίμενε. Σε λίγο, Είναι οι χρυσομπουρμπουλήθρες. Πώς λεγόμαστε το όνομα του γκρουπ? Χρυσομπουρμπουλήθρες! Χρυσομπουρμπουλήθρες! Ναι, το είπα προηγουμένως και εγώ, μου το είπε κάποιος άλλος. Ωραία, μπράβο! Un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres. Un pasito para atrás. Γι' αυτό και τα Κοίτα μπαλόνια. εδώ, κοίτα ωραία φιγούρα εδώ πέρα. Εφημερίδες κρατάνε, μπαλόνια. Εντυπωσιακά καπέλα το επόμενο πλήρωμα με τον πλανήτη Γη πάνω στο κεφάλι τους. Είναι όμορφος κόσμος. Εμπνευσμένα από το γνωστό πρωινάδικο του Μέγκα, από ό,τι καταλαβαίνω. Όμορφος κόσμος. Κόσμο για πάντα, όμορφος κόσμος. Πώς περνάμε εκεί πάνω? Είναι αυτό που λέγαμε πριν για την παιδεία. Κοιτάξτε τώρα. Πού σκέφτηκαν τώρα αυτοί να βγουν το group, μάλλον ήθελαν να βγουν όμορφος κόσμος, αλλά έβαλαν τώρα τον πλανήτη Γη πάνω στα κεφάλια τους. Μεγάλο πλήρωμα αυτό, μεγάλο πλήρωμα. Πολύ μεγάλο και πολύ ωραίο. Και κεφάτο. Και αυτό λέω τώρα, κοίτα έμπνευσε να βάλουν τη Γη πάνω στα κεφάλια τους. Αυτές οι σφυρίκτες κάνουν θράψη στην Πάτρα. Έχω την εντύπωση ότι βλέπω ένα δικό μας πρόσωπο από την οικογένεια του Super B. Ποιος είναι αυτός? Εκεί. Α, η Βίκη. Γεια σας, χρόνια πολλά, τι κάνετε? Κύριε Φλαμή, θέλω να σας ζητήσω ρεπό για αύριο. Δεν γίνεται αυτά. Δεν γίνεται. Όχι. Ευχαριστώ πολύ. Βάρδια αύριο, βάρδια. Από τις 8 το πρωί μέχρι τις 2 τα ξημερώματα. Άμα, θα το πάρω από τη σημαία, ευχαριστώ. Γεια σας. Τι να πω. Μου υπάρχεις στην κύριε που Ωραίο μάτι. Εμείς οι Πατρινοί είμαστε τρελοί. Ατελείωτο το πλήρωμα, όμορφος κόσμος. Διασκεδάζουμε. Πάρα πολύ. Περνάμε καταπληκτικά. Ελάτε όλοι Πάτρα. Ελάτε λοιπόν όλοι Πάτρα. Τι κάνεις? Σύνος πυλώνεις. Όμορφος κόσμος. Όμορφος κόσμος πάντα. Φιλιά. Το πλήρωμα λοιπόν όμορφος κόσμος συνεχίζει να είναι στους δέκτες σας. Είναι μεγάλο, πολυπληθές. Όμορφο όμως, πολύ όμορφο. Όπως και το θέμα που παρουσιάζουν και γύρω-γύρω όλοι και κλασικές φιγούρες καρναβαλικές και είμαστε τελείως εμείς οι Πατρινοί, πολλά ακούγονται και το 53 ακολουθεί που έχει τίτλο Καρναβαλική Λέσχη. Φέτος να πούμε και να ομολογήσουμε ότι οι στολές είναι πολύ καλύτερες από τις περσινές ή αυτές των παλαιότερων χρόνων. Πολύ πιο προσεγμένες. Και να πούμε ότι στην Πάτρα λειτουργεί έκθεση με τις καρναβαλικές στολές. Οπότε ο κάθε επισκέπτης και που κάποιος θέλει να μπει στο καρναβάλι μπορεί να δει την έκθεση, να την επισκεφτεί και να επιλέξει τη στολή που θέλει να βγει. Να μπορέσει και να βγει βέβαια, βολεύοντας. Αυτό με το κοινό της Σαββό ξεκίνησε πριν από 39 χρόνια και ήταν μια ιδέα των Πατρινών βέβαια και του Νίκου Μαστοράκη. Και έτσι ξεκίνησε λοιπόν ο Κρυμμένος Σταυρός. Στην αρχή υπήρχε, τα πρώτα χρόνια τουλάχιστον, υπήρχε
το κάθε πλήρωμα έχει το αυτοκίνητό του και έπρεπε με το αυτοκίνητο να βρίσκουν τα θέματα, να το χρησιμοποιούν για να παίρνουν βαθμούς και να κερδίζουν αυτό το πολυπόδητο τέλος πάντων κρυμμένο θησαυρό. Μετά βέβαια ο θεσμός άλλαξε, έγινε μεγαλύτερος, προσθέθηκαν πάρα πολλά μέλη σε κάθε πλήρωμα και έγινε αυτό που βλέπουμε σήμερα μπροστά τους δέκτες μας και που βλέπουμε και κάθε χρόνο βέβαια. Έγινε μια προσπάθεια να μεγαλώσουν πολύ τα πληρώματα στα μέσα της δεκαετίας του 90. Φτάσαμε και να έχουμε πλήρωμα 2.000 ατόμων. Τελικά ο Δήμος μετά από μεγάλη προσπάθεια κατάφερε και μείωσε τα πληρώματα στα 300, 400, άντε 500. Και βέβαια όσα βγαίνουν με 1.000 τιμωρούνται. Και μπορώ να πω ότι αυτό είναι ένα πολύ πιο όμορφο αισθητικά αποτέλεσμα. Μας πετάνε μπαλόνια εδώ, καρναβαλική λέσχη. Καρναβαλική λέσχη. Μπράβο. Πιο ολόκληρο πάρε εδώ, δεν συμμετέχει καλά. Πολύ ωραία. Και πάμε στους σημεία και κέρατα. Σημεία και κέρατα. Σημεία και κέρατα. Γεια σας. Ολυμπιακό για τους Ολυμπιακολικούς τρέχουμε. Μας μοιράζουν καραμέλες, μας πετάνε μπαλόνια, πολλά έχουμε. Σημεία και κέρατα λοιπόν, Ναι, ναι. Τι κάνετε. Εσείς. Είναι καλά, εγώ πάω στο Ίκαρο, πάω να κάνω σπιτάχτες. Τι πρόβλημα έχετε. Έχω πρόβλημα ο κόμμος, σποντάει ο κόμμος. Σποντάει και πάω στο... Πονάει πολύ. Είναι πολύ, πονάει πολύ. Το Group 27, γεια σας, είστε? Group 27, Viva Zapata. Το όνομά σου? Γιώργος. Περνάμε καλά? Μια χαρά. Μπράβο, καλή συνέχεια. Εδώ. Πώς περνάμε? Τέλεια. Τέλεια, φοβερά, φοβερά. Είμαστε από την Κρήτη, να είναι πανόλοι. 30.000 άτομα. 30.000 καρναβαλιστές. Περνάνε πολύ ωραία, το δηλώνουν συνέχεια. Μικροί και μεγάλοι. Από εγκυμονούσες γυναίκες μέχρι γυναίκες ηλικίας άνω των 70 όπως και άντρες και μικρά παιδιά στα καρότσια και μεγαλύτεροι και έφηβοι και μαθητές και φοιτητές και παντρεμένοι και χωρισμένοι και όλος ο κόσμος. Έτσι, πώς πάμε. Κάτι λες Ελλάδα. Ερχόμαστε από Αμερική. Από Αμερική, από Χριστιανία για το καρναβάλι. Πάρα πολύ. Αμερική ήρθαμε, έχουμε 30 χρόνια, είμαστε πατρινοί. Αναλείπουμε 30 χρόνια και τώρα είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε. Πολύ συγκινητικό αυτό που λέτε. Πολύ όμορφο, να είσαι πατρινός. Περνάμε καλά. Καλά, τι μεταφέρετε εδώ? Είναι καλά εκεί? Ωραία, ωραία. Πολύ ωραία περνάνε όλοι εδώ πέρα. Γκρουπ 101, γειτονιά μας. Η γειτονιά μας το 101. Μπράβο παιδιά, μπράβο με τα άρματά σας.
Και καλά, όλα ωραία. Εκπολιτικός Σύλλογος Αρρώης είναι το πλήρωμα αυτό. Τα παιδιά από την Αρρώη λοιπόν και οι φίλοι τους που συμμετέχουν στο Πατρινό Καρναβάλι με το πλήρωμα που βλέπετε τώρα. Από τον Εκπολιτιστικό Σύλλογο της Αρρώης, χρόνια πολλά και του χρόνου. Να είναι καλά και η Αρρώη και όλες οι συνοικίες της πόλης που συμμετέχουν με τον δικό τους τρόπο στο Πατρινό Καρναβάλι. Άλλωστε η Αρρώη είναι μία από τις παλιές αρχαίες συνοικίες της πόλης. Ωραίες περούκες στο επόμενο πλήρωμα. Αφού δούμε τον εκπολιτικό του Αρρώης, πάμε στο επόμενο πλήρωμα, το οποίο έχει πολύ ωραίες στολές και ωραίες περούκες και αυτό. Γκρουπ 16. Πορτμάνια. Το 16. Κατανόημα. Χρόνια πολλά. Ωραία. Πώς περνάτε? Μια χαρά, ωραία. Κορίτσια. Κορίτσια. Με έχουνε καρφώσει. Λες. Πολλές. Και τη γυναίκα σου. Ζω ακόμη, δεν έχω. Ψέματα, έχει γυναίκα και 2 παιδιά. Πες μου ότι θέλει να Ελένη. Και σε ξέρω. Ποιο γκρουπ είσαι? Εγώ είμαι ο αδερφός του Γιώργου. Εγώ είμαι εξάρευος του Χρήστου. Ελιά στη μητέρα μου! Γεια σου μαμά, στείλε λεφτά! Μαμά, στείλε λεφτά! Σ' αγαπάω όλοι. Πώς να παίξω του. Ωραίο και αυτό το πλήρωμα που έχετε τώρα. Ρωμαίοι είναι Ρωμαίοι. Με φρουφρού. Το είπατε, το ξέρω. Το όνομα? Το όνομα του γκρουπ? Πώς λέγομαστε? Αυτοκρατορία Ηλιβίων. Η μικρή κοντά, Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Λεγιονάροι λοιπόν, η λύθη του καρναβαλιού είναι αυτή. Και πάμε στο 137. Κουράστηκαν οι κοπέλες? Κουραστήκανε, ναι. Εδώ, οι κοπέλες κουραστήκανε. Κουραστήκανε, αλλά φεύγουνε τώρα. Το 137. Με ωραία... Χρόνια πολλά. Κάτι του καρναβαλιού. Γεια σου Πάτρα. Όλα τα καλύτερα. Χρόνια πολλά Κώστα μου. Εδώ μας κλαξωτικά το καλύτερο στο καρναβάλι εδώ στην Πάτρα. Το καλύτερο καρναβάλι του κόσμου. Τα εξωτικά. Τα εξωτικά του καρναβαλιού. Εξού και τα αυτιά. Πού είναι τα αυτιά? Τα χάσαμε στη διαδρομή. Κάνουνε τα αυτιά τους, Ωραία, έχουμε χάσει τα μάτια τα πασχάλια εδώ πέρα. Με αυτά που βλέπουμε σήμερα. Κοίτα να δεις. Χορό, σκεύη, τραγούδι, χρώματα, πατρινό καρναβάλι. Σύννεφα βλέπω, αλλά δεν μας φτωχούν τα σύννεφα. Κρύφτηκε πάλι ο ήλιος. Έπεσε ο αέρας, μας ευνοεί γενικός ο καιρός. Και δεν βρέχει πάνω απ' όλα, έτσι. Περνάμε καλά εδώ στην Πάτρα. Ζωντανή μετάδοση από το Super B του μεγαλύτερου πολιτικού γεγονότος της Πάτρας, του πατρινού καρναβαλιού. Και ευχαριστούμε βέβαια όλους τους τεχνικούς που βοηθούν σε αυτή την προσπάθεια. Τους σκηνοθέτες μας, τους ανθρώπους των ΑΡΕΒ, τους κάμεραμαν. Πού πάμε? Πάμε πέρα.
ένα μπολάκι. Ζωηρούλιδες. Το γκρουπ. Γκρουπ 152. Τα θέλουν όλοι αυτοί οι νέοι να πεθάνει. Κωστά, η γυναίκα που σπρώσε που είναι. Ψάχνει να δει τη γυναίκα του, χάσει. Ψηλή κοντή με λαχρινή ξανθιά. Μήπως την είδατε. Τσικάτι λέει, Τσικάτι. Γι' αυτό και το φίλο εκεί κάτω. Πάει. Honolulu. Yes, I am. And this is so great. This is awesome. Mahalo. Mahalo, Greece. I love you, Greece. Μαρία. Πολλά. Καλό καρναβάλι. Πώς πάτε. Καλά. Αυτός τα λέει όλα με την παρουσία του. Πολυπληθές το πλήρωμα αυτό. Κόκκινα και λευκά. Survivor, κάπως έτσι λέγονται. Survivor. Είναι πολύ μεγάλο πλήρωμα, πάνω από 2.000 άτομα αυτό. Τώρα δεν τηρήθηκε και η σειρά, γιατί αυτά τα πληρώματα πάνε στο τέλος που είναι πολυπληθή. Αλλά τελικά αυτό φαίνεται μπήκε μέσα. Είναι βέβαια χαρούμενο πλήρωμα, γεμάτο ζωντάνια. Πρέπει να επισημαίνει και τη ζωντάνια των πληρωμάτων αυτών, έτσι. Survivor. Η νεολαία της Πάτρας περνά μπροστά από τις κάμερες του Super B. Η νεολαία της Πάτρας και βίντεο της περιφέρειας, της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, όλοι εδώ είναι. Μέχρι και από τη Χαβάη. Ξέρεις ότι η Χαβάη απέχει πάρα πολύ. Απέχει 5 ώρες με το αεροπλάνο από το Λος Άντζελες. Όχι, για να δεις τι φήμη έχουμε δηλαδή. Κοίτα, και 5 ώρες Λος Άντζελες, Νέα Υόρκη 10. Και 7 Νέα Υόρκη, Αθήνα 17 ώρες. Τόσο μεγάλο ταξίδι για το πατρινό καρναβάλι. Έτσι, έτσι. Κάτσε να δω τι ώρα είναι στην Honolulu τώρα, περίμενε. Έλα. Πόσα άτομα είσαι? Πάνω από 1000. Πού είστε? Είμαστε από το Sport. Πάνω από 1000. Οι Survivor ακόμα εξακολουθούν να υπάρχουν, Survivor μάλλον, εξακολουθούν να περνούν μπροστά μας. Πολύ μεγάλο πλήρωμα. Είναι πάνω από 1000 άτομα. Ωραίες μάσκες αυτές, για να δούμε. Πολύ ωραία η μάσκα. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Ήρθαμε έξτρα από τη Γερμανία για να γλεντήσουμε μαζί. Η Γερμανία. Από το Wiesbaden της Γερμανίας. Φτιάξατε μόνοι σας όλο αυτό. Ναι, η κόρη μου εδώ υπάρχει. Είναι πάρα πολύ. Είμαστε οι μάγισσες του Oz. Η μαμά σας λέω υπέροχη. Ναι, πολύ ωραία. Είδες πόσο ωραία φτιαχτήκαν εδώ, να δούμε και τους άλλους. Ελάτε εδώ να σας δούμε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ελάτε λίγο εδώ.
Είναι από το μάγο του Οζ. Ναι. Πάρα πολύ ωραίες οι μάσκες. Εγώ είμαι χειράνθρωπος, δεν καταλαβαίνω. Μακιγιάζ. Είμαι βλάκας εγώ. Όχι, καλός. Είμαι χειράνθρωπος, πρέπει να είμαι βλάκας. Από το παραμύθι, ναι. Εσείς. Είμαι και αμανός. Αμανός. Ναι. Πατρινός. Πολύ καλά. Πάρα πολύ ωραία. Από το Πάτε της Γερμανίας ήταν εδώ. Γεια σου Γιάννη. Να δούμε λίγο το Γιάννη το Πομόλι μαζί μας. Γιάννο μου πώς περνάμε. Κωνσταντίνε, τι ωραία που περνάμε. Τι αστήρευτο ποτάμι χαράς χρωμάτων είναι αυτό. Έτσι, μπράβο. Ωραίο παπιόν. Ναι, είναι από το σχέδιο όπως βλέπεις. Σαν το γόρδιο έχει ρεθεί. Δεν το δίνω ποτέ. Πατρινό καρναβάλι για πάντα. Ο Γιάννης Πομόνης, ο εκλεκτός συνεργάτης του Super B. Έρχεται το group 50. Το group 50 λοιπόν είστε. Πού με πάμε. Μία αλλά ξέρεις κάτι. Το 50. Πατρινό καρναβάλι για πάντα. Βγαίνω από ενός χρόνου. Είναι το καλύτερο καρναβάλι και το μοναδικό. Πατρινό καρναβάλι. Το καλύτερο καρναβάλι της Πάτρας είναι το πατρινό. Νούμερο 1. Έρθουν όλοι στο πατρινό καρναβάλι. Είναι το καλύτερο της Ελλάδας και το υποστηρίζουμε. Παιδιά, να σας βλέπουμε κιόλας, να τους βλέπουμε κιόλας, να βλέπουμε τα πρόσωπά τους. Να έχετε μπροστά στις κάμερες και να τους βλέπουμε. Γεια σου. Γεια σου. Ωραία, έτσι. Τρέλα. Είμαστε τιμένοι. Είμαστε πέρα και πούπουλα. Ωραίο. Έχουν μπλέξει τα πληρώματα εδώ, είναι όλοι, πώς είναι, ένα είναι, δύο, τρία, πόσα πληρώματα. Ένα, απλά φοράνε κόκκινα και... Ναι. Φτερά και πούπουλα. Όλα καλά. Πώς περνάμε, κορίτσι. Υπέροχα. Ονόματα. Μέρη. Μαρία. Δημήτρης. Κατερίνα. Καλή συνέχεια. Το group. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. 114. Ναι, είμαστε στο 114. Ladies and gents. Gentlemen. Μπορώ να πω ότι ήταν σε φανές σημείο γραμμένο. Περνάμε πάρα πολύ καλά. Φιλάκια στο Δημήτρη και στη Εμμανουέλα. Ο Κανατάς συνεχίζεται να ακούγεται, να ακούγεται τα ταχεία. Το group 76. Και τώρα τώρα, πάμε! Πατρινό καρναβάλι για πάντα. Για Πάτρα. Για πάντα. Για Πάτρα. Πάτρας καρνιβάλι, no death, δήμαρχε. Πώς λέγονται? Δεν το ξέρω. Πάντως η επόμενη... Το όνομα φαντάστικο. Η επόμενη είναι Guns N' Roses. Από το μόνιμο συγκρότημα που υπάρχει. Και πολύ σερπαντίνα βλέπω εδώ, πολύ κομφετή. Ευτυχώς βέβαια, να μην βλέπουμε μαυροδάφη, να βλέπουμε κομφετή και σερπαντίνα. Ωραίο αυτό. Έτσι είναι. Guns N' Roses. Guns N' Roses. Είδατε αυτό που έλεγα και πριν, βρίσκουν το όνομα και φτιάχνουν τη στολή τους όπως μόνο αυτοί ξέρουν. Τώρα πώς να φανταστεί κάποιος ότι το τραγούδι αυτό, Συμμορίες και λουλούδια. λέγεται Guns N' Roses.
Άρωμα ζωής, Ελένη. 138. Κόκκινο, πολύ κόκκινο και σε αυτή τη στολή. Το όνομά σου? Χρυσάνθη. Φιλάκια. Φιλάκια στην κόρη σου, θέλω να δώσω φιλάκια. Ξέρεις τι? Έλα, πες μου. Μου το τράβηξε πριν. Για πες μου τώρα, τι γίνεται εδώ πέρα? Άρωμα ζωής, κόκκινα, πολύ ωραία, με τα φτεράκια του, τα καπελάκια του, ωραίοι. Πολύ ωραία. Και καν μπροστά στην κάμερα. Λένε ότι και φέτος έχουμε πάρα πολύ κόσμο, έστω κι αν ορισμένοι προέβλεπαν ότι θα μπει και μείωση, ναι. Έχει κόσμο, έχει πολύ κόσμο. Το πλήρωμα 38 φτάνει. Χαιρετάνε το φακό. Μας χαιρετάνε. Μεγάλο πλήρωμα και αυτό μας είπανε. Θα το βλέπουμε αρκετή ώρα στις οθόνες μας. Πάντως παρατήρησα πράσινο, κόκκινο, πορτοκαλί. Πολλά γκρουπ έχουν αυτό το χρώμα φέτος. Ναι. Γενικώς το κόκκινο είναι κάτι το οποίο επικρατεί. Έτσι, επικρατεί και φαντάζει. Και του χρόνου. Έχουν και άρμα βέβαια, από ό,τι βλέπω. Ενώ ακολουθεί και το 24 πλήρωμα. Τα πιο πολλά πληρώματα τώρα τελευταία δεν έχουν άρμα. Προτιμούν το ποδαράτο που λέμε, προτιμούν να μην φτιάχνουν, να μην κατασκευάζουν το άρμα. Το 24. Πάμε, καλό καναβάλι, πάμε είναι καλύτεροι. Όλοι πατρινό καναβάλι. Πώς λέγεστε? Στρουμβάκια μας ετοιμένοι. Στρουμβάκια. Κοίτα ωραία αυτά με τις κιθάρες. Καλά. Κοίτα ωραία με τις κιθάρες. Και ωραίο άρμα. Πώς λεγόμαστε? Κοριάστη. Το όνομα του γκρουπ? Δεν ξέρω. Το όνομα του γκρουπ? Μακαρένα. Νούμερο 1. Είμαστε Μεξικάνοι τσαμπατίστας. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos